Καλησπέρα. Καλώς τον. Γεια σου. Τι στόχους έχεις ερχόμενος εδώ στο παιχνίδι? Τα λεφτά. Πες το, αγόρι μου. Τα λεφτά. Αυτό. Ποιος... Τώρα μιλάς, τώρα Πες μιλάς. το, Πες να είπα σε για δώσω τα λεφτά. Θέλω να πάρω τα λεφτά. Τα λεφτά, άνα μπράβο. Το πιάτο σου αξίζει να πάρεις τα λεφτά. Ήταν πεθαμένος πριν έρθει ή πέθανε τώρα? Τώρα. Σ' όλα είναι. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα για αυτό το πιάτο. Είσαι λίγο άγευστος. Εντάξει, δεν έχει ιδιαίτερη γεύση αυτό το πράγμα. Είναι συνολικά off. Με ενόχλησε, βέβαια με ενόχλησε πάρα πολύ. Εγώ περίμενα να περάσω, να πάρω την ποδιά που λέμε και να πάω στους επόμενους 50 στην Αθήνα. Μπορείς να καταλάβεις γιατί φύγανε και δεν μιλήσανε? Τους άρεσε. Όχι, όχι, δεν καταλαβες. Δεν μας άρεσε καθόλου. Γιατί ήταν σόλα, σκληρό, άγευστο, κακά μαγειρεμένο. Λοιπόν, Πού σε ρε παίχτη. Μεγάλε, τι έγινε? Είσαι σίγουρος, Γιώργο, ότι δεν προσπαθείς να μας εντυπωσιάσεις απλά? Μα φυσικά και προσπαθώ να σε εντυπωσιάσω. Χαίρομαι που είσαι ειλικρινής. Έτσι κι αλλιώς, όπως ξαναείπα, δεν έχω δεύτερη ευκαιρία για μια πρώτη καλή εντύπωση. Ή θα την κάνω ή δεν θα την κάνω. Γιώργο, έχεις τελειώσει με το πιάτο? Μάλιστα. Θα έχεις κάνει θάλασσα.